Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο, καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε κάποιες ουσιαστικές διαφορές που έχει το νέο μοντέλο της σειράς Air της DJI, το Air 3S, σε σχέση με τον προκάτοχό του, το Air 3. Καθώς επίσης θα προσπαθήσουμε να δώσουμε και μια απάντηση στο τέλος του βίντεο για το αν αξίζει να αναβαθμίσεις το Air 3 και να πας στο Air 3S. Αν είσαι καινούριο στο κανάλι, είμαι ο Νίκος, ρίξε μια ματιά. Αν βρεις το περιεχόμενο ενδιαφέρον, μην ξεχάσεις στο τέλος του βίντεο να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής και εννοείται να κάνεις και like στο βίντεο. Πάμε λοιπόν να δούμε τις σημαντικές διαφορές που έχει το Air 3, που το έχω εγώ στην κατοχή μου, σε σχέση με το Air 3S. Ξεκινώντας να πούμε ότι τα δύο drone είναι πανομοιότυπα. Αν μπορέσουμε να παρατηρήσουμε μια εξωτερική διαφορά, αυτή θα είναι στο ρίγχος του Air 3S, εδώ μπροστά ακριβώς, όπου έχει το νέο αισθητήρα LiDAR για την αποφυγή εμποδίων που θα μιλήσουμε στη συνέχεια του βίντεο. Πάμε αρχικά να μιλήσουμε για το κομμάτι της κάμερας. Και στο Air 3S συναντάμε δύο κάμερες, μία των 24 χιλιοστών και μία των 70 χιλιοστών που μας δίνει τρεις φορές, να το πούμε έτσι, οπτικό zoom. Η μεγάλη διαφορά όσον αφορά το κομμάτι της κάμερας είναι στη βασική κάμερα των 24 χιλιοστών, όπου εδώ ο αισθητήρας της κάμερας έχει αυξηθεί και είμαστε πλέον στην 1 ίντσα, ενώ είναι στο Air 3 1 τρίτο της ίντσας, και αυτό εννοείται πως θα μας δώσει καλύτερα αποτελέσματα και ειδικά για αυτούς που πετάνε νύχτα ή σε συνθήκες πολύ χαμηλού φωτισμού. Σίγουρα ο μεγαλύτερος αισθητήρας θα είναι αυτός που θα μας δώσει και καλύτερα αποτελέσματα. Εξ όσων έχω δει, ένα κοινό μάτι δεν θα συναντήσει τις τεράστιες διαφορές, ειδικά στις πλατφόρμες που καταναλώνει ο κόσμος γενικά περιεχόμενο. Παρ' όλα αυτά υπάρχει διαφορά και όπως σας είπα και πιο πριν, πάντα μιλάω και σε συνθήκες φωτισμού, ημέρας κανονικά δηλαδή, αλλά πολύ περισσότερο σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Έτσι, αν είσαι κάποιος ο οποίος πετάει αρκετά τη νύχτα ή τραβάει ηλιοβασιλέματα αρκετά κτλ., αυτό θα είναι ίσως ένα κομμάτι που θα επηρεάσει την επιλογή. Γενικά έχουμε μεγαλύτερο δυναμικό εύρος στο Air 3S. Όσον αφορά την ανάλυση της φωτογραφίας, έχουμε 50 MP στο Air 3S, ενώ 48 στο Air 3, και σίγουρα το λογισμικό και ο οποιοσδήποτε αλγόριθμος λειτουργεί πίσω από όλο αυτό, από ό,τι έχω κάνει την έρευνά μου, είναι βελτιωμένος στο Air 3 ώστε να δίνει και καλύτερα αποτελέσματα. Σε ό,τι αφορά την δεύτερη κάμερα των 70 χιλιοστών, είναι πανομοιότυπη με το Air 3, σε αυτό το κομμάτι δεν έχουμε καμία διαφορά, και σε ό,τι αφορά τις ρυθμίσεις, έχουμε μεγαλύτερη δυνατότητα σε επιλογή ISO στο Air 3S, που μας βοηθάει, όπως αναφέραμε και πριν, σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Κάτι που βέβαια πετυχαίνεται και με το Air 3, απλά εκεί υπάρχει μια λειτουργία ξεχωριστή, το Night Mode, που στην ουσία αυτό μας κάνει, μας βοηθάει σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού να πάρουμε καλύτερα αποτελέσματα. Μια ακόμα διαφορά που υπάρχει επίσης είναι στα frame rates, στα καρέ ανά δευτερόλεπτο, σε ό,τι αφορά 4K ανάλυση, όπου στο Air 3 έχουμε maximum 100 καρέ ανά δευτερόλεπτο, 100 fps δηλαδή, ενώ στο Air 3S έχουμε 120 fps. Αυτό σε ό,τι αφορά το κομμάτι της κάμερας που απασχολεί εννοείται πολλούς, και πάμε στην επόμενη μεγάλη αλλαγή, θα έλεγα, και αυτό είναι ο αισθητήρας LiDAR, ο οποίος είναι ένας αισθητήρας που στέλνει και δέχεται σήματα διαρκώς, και αυτό σημαίνει ότι αυτός ο αισθητήρας μπορεί να λειτουργήσει και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Κάτι που στο Air 3 με τους απλούς αισθητήρες που έχουμε, ναι μεν γύρω από τον drone, παρόλα αυτά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού δεν μπορούμε να τους αξιοποιήσουμε, καθώς δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Με αυτόν τον αισθητήρα έχουμε μεγαλύτερη προστασία ό,τι αφορά την αποφυγή εμποδίων, και περισσότερο δε όταν πετάμε σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αν είσαι δηλαδή ένας χρήστης που χρησιμοποιεί τον drone του αρκετά πετώντας τη νύχτα ή σε συνθήκες πολύ χαμηλού φωτισμού,
αυτό θα είναι ίσως κάτι που θα μπορεί να επηρεάσει την κρίση. Πηγαίνοντας τώρα στον χρόνο πτήσης, ενώ το R3S διαθέτει μεγαλύτερη μπαταρία σε ό,τι αφορά τα μιλιαμπερόρια, παρόλα αυτά το επίσημο site της DJI μας δίνει 1 λεπτό διαφορά χρόνου πτήσης καλύτερο στο R3. Έτσι κι αλλιώς ο χρόνος πτήσης είναι αρκετά ικανοποιητικός και κάποιος αν έχει πάρει το πακέτο, που όπως λέω εγώ πάντα για μένα είναι καλό να παίρνει το συγκεκριμένο πακέτο, το Fly More Combo, έχοντας και τις άλλες δύο μπαταρίες, νομίζω πως αυτό δεν είναι κάποια ουσιαστική διαφορά. Το βάρος τους είναι πανομοιότυπο, η DJI μας δίνει 4 γραμμάρια παραπάνω στο R3S, 724 αντί 7 ή 20 γραμμαρίων του R3. Επίσης, σε ό,τι αφορά τη μετάδοση, μας δίνει τις ίδιες αποστάσεις. Και πάμε τώρα σε μια επίσης σημαντική διαφορά, κάτι που το είχα πει κατά την παρουσίαση της νέας σειράς του R3, που εγώ πιστεύω ότι και στο R3 θα έπρεπε, αφού αλλάζει μια κατηγορία ολόκληρη πλέον το μοντέλο, είχαμε το R2, πήγαμε στο 2S και πήγαμε πλέον στο R3 και αυτό έχει να κάνει με την εσωτερική μνήμη. Στο R3 έχουμε 8 GB εσωτερικής μνήμης που, ας πούμε ότι έχουμε ξεχάσει την SD κάρτα μας, θα μας δώσει κάποιο χώρο να δημιουργήσουμε κάποια πραγματάκια, αλλά σε καμία περίπτωση δεν θα φτάσει. Με τα 42 GB τώρα του R3S μπορεί και να ξεχάσουμε την κάρτα μας και να μην μας απασχολήσει και καθόλου. Είναι κάτι που το είχα κάνει και ως παράπονο, αν θυμάστε, όταν παρουσίαζα το R3 και λέω ρε DJI βάλε μεγαλύτερη μνήμη στο R3. Βέβαια οι εταιρείες πρέπει να παρουσιάζουν καινούργια πράγματα κατά τα μοντέλα τα νέα και εννοείται πως όλα αυτά γίνονται και για τις πωλήσεις. Πηγαίνοντας τώρα στο κομμάτι της τιμής, το R3S με την πλήρη έκδοση, τη Fly More Combo και το RC2 χειριστήριο είναι στα 1649 ευρώ, ενώ το R3 επίσης με την Fly More Combo έκδοση και το RC2 χειριστήριο είναι στα 1419. Η μεγάλη διαφορά των δύο πακέτων μεταξύ τους είναι ότι στο MEN R3S περιλαμβάνονται τα ND φίλτρα, ενώ στο R3 δεν υπήρχαν μέσα. Θα έπρεπε κάποιος να τα αγόραζε ξεχωριστά. Οπότε θα πρέπει να υπολογίσετε και αυτό το έξτρα κόστος των φίλτρων ND. Και τώρα το ερώτημα που προκύπτει είναι τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Έχουμε το R3 και μάλιστα δεν θα το έχουμε και αρκετό καιρό. Αναβαθμίζουμε σε R3S. Τώρα, σαφής απάντηση δεν μπορεί να δοθεί. Η απάντηση είναι και ναι και όχι. Είναι ανάλογα τις ανάγκες του καθενός. Σίγουρα με το R3S θα πάρουμε αρκετά καλύτερα αποτελέσματα σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού εξαιτίας του μεγαλύτερου αισθητήρα, αλλά και όλης της πίσω διαδικασίας. Ενώ στο R3 θα πάρουμε επίσης καλά αποτελέσματα. Είναι ένα πάρα πολύ αξιόλογο drone. Οι διαφορές είναι μικρές και ένα αρχάριο μάτι, να το πω έτσι, δεν θα καταλάβει και πολλά πράγματα. Άρα εδώ έχουμε να κάνουμε με τις ανάγκες του καθενός. Επίσης είναι βασική μας ανάγκη να πετάμε αρκετά και να κάνουμε αρκετές νυχτερινές λήψεις. Τότε και ο αισθητήρας, αλλά και ο αισθητήρας της κάμερας εννοώ, αλλά και ο LiDAR αισθητήρας είναι μια πολύ σημαντική, είναι και τα δύο σημαντικές αναβαθμίσεις και κάποιος θα το σκεφτόταν σοβαρά. Ο μέσος χρήστης πάντως δεν πιστεύω ότι θα έπρεπε, κατά την προσωπική μου άποψη, να προχωρήσει σε μια αναβάθμιση από το R3. Εννοείται, εξυπακούεται αν κάποιος σκέφτεται να αλλάξει το drone του, το οποίο είναι το R2 ή ένα Mini 3 για παράδειγμα, και θέλει να αλλάξει και κατηγορία, εκεί πάμε σε άλλα μονοπάτια, εννοείται πως θα πρότεινα το R3S. Κατά τη δική μου πάντα προσωπική άποψη, αυτά τα ενδιάμεσα μοντέλα είναι για να πραγματοποιήσει, εννοείται, και η εταιρεία αρκετές πωλήσεις παραπάνω και να μας βάλει στο τρυπάκι να σκεφτούμε μια κάποια αλλαγή. Εγώ προσωπικά πάντα δεν είμαι πολύ φαν των ενδιάμεσων μοντέλων, γι' αυτό και από το R2
δεν άλλαξα, δεν πήγα στο 2S και μετά να πάω στο R3. Προτιμώ να περιμένω το εντελώς καινούριο μοντέλο, κάτι που έγινε και με το R3, αφού το R2 με το R2S ok, αλλά στο R3 είχαμε κάποιες πολύ μεγάλες αλλαγές, με πρώτη και καλύτερη την διπλή κάμερα, οπότε εγώ προσωπικά από το R3 θα το σκεφτώ πολύ σοβαρά αν θα αναβαθμίσω όταν βγει πλέον το καινούριο μοντέλο, το R4 ή όπως αλλιώς θα λέγεται. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σου άρεσε, ελπίζω να βρήκες χρήσιμες αυτές τις πληροφορίες. Αν είσαι στις σκέψεις να αναβαθμίσεις το drone σου ή να πάρεις ένα drone. Αν βρήκες το βίντεο και το κανάλι ενδιαφέρον, μην ξεχάσεις πάτσε το κουμπί της εγγραφής, κάνε και ένα like στο βίντεο. Όποιος θέλει μπορεί να μου αφήσει και ένα σχόλιο, να μου πει τις σκέψεις του για το καινούριο μοντέλο της DJI. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά.